Το Fresh Radio προτείνει διασκέδαση. Η Αρχιτεκτονική παρουσιάζει live στο Γκάζι τον Μιχάλη Τζουγανάκη. Πάλι εσένα στο μυαλό έχω και ταξίδευω. Από το Σάββατο 17 Ιανουαρίου και για κάθε Σάββατο για τις 24, 31 Ιανουαρίου και 7 Φεβρουαρίου ο Μιχάλης Τζουγανάκης εμφανίζεται στην Αρχιτεκτονική στο Γκάζι. Έχω ανάγκη να έρχεσαι τη νύχτα στην καρδιά μου, να ακούς τον κάθε χτύπο της να τραγουδάς, τον ήχο της να γίνεσαι φωτιά μου. Μια μοναδική και ιδιαίτερη μουσική και ερμηνευτική εμπειρία που στη συνέχεια γίνεται αγωγή και ίαση, ανάταση ψυχής για τον ακροατή. Βαθύ ποτάμι ο έρωτας με το φιλί να τρέμει, ψάχνω στα διάφανα νερά νυχτερινό μελτέμι. Η ανατρεπτική του αισθητική και ταυτόχρονα η τομή που τολμά στην παράδοση και όχι μόνο, το πάθος, η πηγαία δύναμη όταν συναντούν τη δεξιοτεχνία με μια κυριολεκτικά ιδιότυπη φωνή αλλά και ερμηνεία που γίνεται ένα με το λαούτο, συνθέτουν τους λόγους για να τον παρακολουθήσεις. Στο μουσικό ταξίδι των εμφανίσεων στην Αρχιτεκτονική του Μιχάλη Τζουγανάκη θα γίνει ένα πέρασμα από τη δισκογραφική του πορεία, αλλά δεν αποκλείονται ανέκδοτα τραγούδια και εμπνεύσεις επί σκηνής, δίνοντας έτσι μια μοναδικότητα στην κάθε του εμφάνιση. Μιχάλης Τζουγανάκης στην Αρχιτεκτονική live στο Γκάζι, Ελασσιδών 6 και Πειραιώς 116 Γκάζι. Πληροφορίες και κρατήσεις 210 90 14 428. Χορηγός επικοινωνίας Fresh Radio.